Παιδιά, αυτό είναι το τελευταίο βίντεο στο κανάλι μου, μπορεί να είναι, και μπορεί να σταματήσω το YouTube. Ναι, και bye. Άμα ανέβουμε γύρω στις 100 εγγραφές, εντάξει, δεν θα το πάτε σίγουρα, γι' αυτό λέω, άμα πάμε στο 60 ή 50, άμα πάμε 55 εγγραφές, επιστρέφω πίσω. Γι' αυτό όλοι subscribe και επιστρέφω. Κάντε όλοι subscribe για να επιστρέψω και να το σπάσουμε. Παιδιά, ο στόχος μας σε αυτό το κανάλι είναι να περάσουμε το Princess Νεφέλη. Όποιος δεν ξέρει, το Princess Νεφέλη δεν θα το περάσουμε ποτέ, γιατί έχει γύρω στα 6k, 7k χιλιάδες views. Και η Princess Νεφέλη είναι η φίλη μου, δηλαδή η Νεφέλη. Και ναι, όποιος μπορεί να κάνει εγγραφή, να το πει σε φίλους, συγγενείς, να κάνει εγγραφή. Το ξέρω ότι σας πιέζω τώρα, αλλά ναι, άμα μπορείτε, κάντε σας παρακαλώ εγγραφή. Αν ναι, στις 65 εγγραφές θα δείξω πρόσωπο. Οπότε στις 65 εγγραφές, ή βασικά 100 εγγραφές δείχνω πρόσωπο. Και παιδιά, ναι, φτάσε σας παρακαλώ 55 εγγραφές για να γυρίσω πίσω. Άμα θέλετε, άμα δεν θέλετε, το 26 Ιανουαρίου θα κάνω ένα βίντεο που θα σας πω να μου γράψετε όλοι χρόνια πολλά που κάτω, γιατί 26 Ιανουαρίου θα έχω γενέθλια. Και ναι, γι' αυτό παιδιά κάντε όλοι subscribe σας παρακαλώ. Και ναι, κάντε subscribe και bye. Bye. Α ναι, και έχω 6-7 μπαταρία.